Ο Team Raptor Gamer. Σήμερα θα παίξουμε. Δεν ξέρω τι θα παίξουμε. Θα παίξουμε SG. Με τον Αντρέα Gamer.Andre και με τον. V+. Εμένα. Και με τον Spiritrap Log Game. Lol. Κοιτάξτε το skin του Νίκου. Εν τω μεταξύ το λένε Spiritrap και δεν έχει το ίδιο skin με αυτόν. Αλλά εγώ είμαι το πιο όμορφο. Spring. Να, κοιτάξτε. Να, κοιτάξτε το δικό μου. Ναι, Και βάλει την κάμερα στο δικό μου, βρε. Πάμε στο match. Ναι, πάμε. 19. Μπήκα. Ω, 15 σεκόν. Σε βλέπω, Αντρέα, με δίπλα σου. Εγώ δεν σε βλέπω. Έχω skin Exploding TNT. Λοιπόν, 3, 2, 1. One. Attack! TNT team. Μποζάμ Κανέιταν. Χέστονα. Είμαστε 3 team. God damn it. What? Oh yeah, ένα αέρο Yes. βρήκα για τον Αντρέα. Yes, εγώ πήρα το φαγητό. Εγώ πάω στο σπίτι. Έχει πάει που έχει double chest. Ναι, έχει διπλό Οκ, Αντρέα, θα σου φτιάξω Iron Sword. Thank Όπου you. και να είσαι. Εγώ είμαι στο σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, έχω να σου πω κάτι. Βασικά θα σου δώσω. Πού είσαι, ρε, Αντρέα? Εκεί πέρα είναι στο σπίτι, δεν το ξέρεις, με το double chest. OMG lag. Oh my god. Jesus. Ο V+ σε χτυπάει. Ω, επίθεση. Oh my god, έχω πάρα πολύ lag. Σκατόστιβα γαμί. Α, βοήθεια! What the fuck? Πουστό στιβό. Τι έγινε, ρε? Α, βοήθεια! Πάμε, έλα Εντάξει, τώρα. παιδιά, το κάνεις κάτι επιστρέψαμε φοβερό. γιατί ο Νίκος στέγει όλα. Φυσικά και ο Νίκος στέγει. Εγώ τουλάχιστον ζω. Και πεθάναμε, δεν ξέρω γιατί. Εγώ λάγκαρα πάρα Όχι, πολύ. τον Godfrey skin να το ξέρω. Και. Και πού είναι ο Αντρέας? Εγώ σουγκού περιμένω. Στο CG Ο Αντρέας είναι είναι. νουμπάς τελείως. Τι Εγώ νουμπάστε. ήθελα με δίρυο. Ο Αντρέας πεθάνε από ένα νούμπ, αν δεν κάνω λάθος. Ας χέστε τον Νίκο, πάμε μες στο μάτς. Αν με χέσετε θα σας δείξω εγώ. What? Ο Ρονάλντο πέζησε, δεν πέθανε. Oh my god. Ούτε τα βίντεο δεν μπορείς να φορέσεις όλα. Λάγκαρα! Σέρμιν. Οκ, Αντρέα, θα σου πάρω φαγητό και ωραία μεγάλη τριχωτή. Τι λες ρε. Κάνεις βίντεο. Άισε Δημήτρη. Τόσο μια ωραία μεγάλη. Δημήτρη, πού είσαι, είμαι πίσω σου. Ώρα να κάνουμε attack. Εγώ παίζω μεταξύ. Δημήτρη, πίσω σου. Γαμώ το ένας VIP plus, γαμώ τη μάνα του. Παίξες το Godfrey skin πάλι. Τι παρέτη. Στα χίδια μου Δημήτρη, YouTube σας γράφει. το βίντεο να μιλάμε. Εντάξει, παιδιά, συγγνώμη για το προηγούμενο και τώρα λαγκάρω που είπα στα Πάτα αρχίδια κάτω μου ξανά. YouTube. Στα αρχίδια. Είπα στα Hacker. αρχίδια μου Ναι, YouTube. VIP hacker. Α, VIP hacker. Μαλάκα. Να πεθάνεις και εσύ Πω τώρα. λάγκο, Αντρέας. Οκ, και Όχι, επιστρέψα. το πατάω να με σκοτώσω, πατάω. Πιο ήσυχα ρε βλάκα. Κάσε ρε βλάκα. No, shut you, shut you. Sorry για αυτά που είπαμε. Ο Δημήτρης, ο Team Raptor φταίει. Εμείς έχει Και περάσει τώρα σε δύο θα σας μάτς πω συνεχόμενα. τι- 3 herbivores. Μιλάμε, ελπίζω να μην μου κάνετε dislike. Εντάξει, το βίντεο δεν είναι τόσο. Λες, ρε, αστείο είναι. Κάντε μόνο στο Αστείο Spring. είναι. Κάντε μόνο dislike στο Spring Flow Gamer και στο Mix Raper 77. Πώς θα κάνεις dislike αφού δεν κάνεις. Στο Mix Raper 77. Πλάκα κάνω. Κάντε Βασικά ένα. όχι, περίμενε. Την πλάκα να την κάνεις εμένα, γιατί να κάνεις πλάκα στο mix, αλήθεια είναι. Ναι, Ναι, κάντε πλάκα. dislike και ένα sub. Κανονικά στο mix. Άμα κάνετε ένα sub στο βίντεο. Επιστρέψαμε, παιδιά, και θα ήθελα να πω ότι τώρα λέει ανοησίες ο Ανδρέας. Να κάνετε dislike, Στο να Mix λέτε Raper κακά 77. σχόλια. Πλάκα κάνω, παιδιά. Δεν θα ζητάμε και κάτι φοβερό, μόνο αυτό. Μπες. Ναι, μόνο να κάνετε dislike στο mix. Πλάκα κάνω, παιδιά. Όχι, δεν κάνει πλάκα. Όλο πλάκα. Έλα, Αντρέα, πού είσαι, ρε. Μπες στο γκου, μπήκα μέσα. Ωραία, ώρα Λολ, πάμε. Αλλά αυτή. να σκοτωθούμε. Τι μου Πώς να ναι. Τι. Please login, motherfucker. Επιστρέψαμε, παιδιά, έπρεπε να κάνω το login. Μάτα βρε Ανδρέα. Είμαι σε ένα μάτς τώρα. Σοφά, ο Αντρέας σοφά. και ο Αντρέας το ίδιο μάτς με μένα είναι. Bitches. Δεν έχουμε νικήσει ούτε ένα μάτς μέχρι στιγμής. Πεθάνε δύο Ο συνεχόμενα Αντρέας μάτς και εγώ ακόμα ζω. παίζει ένα μάτς. Μπήκε ένας Plus. Ενώ ο Νίκος. Ναι, το προηγούμενο, το οποίο εσείς πεθάνατε. Το γαργάλισα τώρα. Attack! Φορε lag. Λάγκαρα. Λαγκαρίσματα και kills. Shit. Λαγκαρίσματα και kills θα λέγεται το βίντεο. Πού είσαι? Είμαι στο spawn. Bitch, είμαι από πίσω σου. Να, σε είδα.
Ατάκ. Ωχ, αυτός κοίτα την πανοπλία έχει. What the fuck. Σκότωσα τον bitches. Ωχ, ο VIP Blast τώρα θα ορμήσει και θα μας γάμει. Έλα στους συστές. Sorry για τις βρίσκες. Θέλω να σωθώ. Ατάκ. Είμαι νιμπάς αυτή τη στιγμή, ενώ στην πραγματικότητα είμαι προ. Με που κεφαλαίο. Μπουμπάκι σε παντού. Δημήτρη! Πείτε, θα γίνεις πάλι το kill. What the fuck. Άλλος με δύο συνεχόμενα μάτς. Ατάκ. Αυτό κάνω, βοηθάω! Bitch! Oh my god. Γιατί κάθεσαι στο spawn. Πείτε μου, γιατί κάθεσαι στο Είμαι spawn. τόσο νιμπάς. Βοηθάω! Παιδιά, εγώ είμαι ακόμα στο πρώτο μάτς που πέθανα από την αρχή. Και είναι ένα ακόμα άτομο εγώ και ένας τελευταίο. Και ένα ακόμα βλάκας ο οποίος κρύβεται. Οκ, σκότω. Όχι, δεν σκότωσα. Ακόμα ζει. Γάμω τον. Δημήτρη! Χάκερ! Σκότωσα. Επέστρεψα, παιδιά, με ένα kill που με σκότωσε ο τύπος. Όχι! Όχι! Τι είστε εσείς, ρόλο να πεθαίνετε. Σκάζεσαι, δεν έχεις lag. Φέναχης λακ. Επιστρέψαμε. Όπα, περίμενε. Όπα, ναι. Περίμενε να μπω εγώ, bitch. Πού είσαι ρε bitch. Μπήκα ρε, bitch, πάμε. Οκ. Μπήκα ρε bitch, πάμε. Περίμενε. Περίμενε να κάνω login. Θα κάνει login λίγο. Οκ, έκανε το login του και τώρα πάμε να μπούμε μες στο match. Περίμενε. Νίκησα το μάτς. Να το Sprinter Gamer Alpha One το μάτς. Sprinter Gamer, Alpha λέει ότι he lost Πώς the το game. μπούτσο είσαι. Ω, πίσω σου, ναι. Όχι σαν εσάς που πεθάνατε σε 3 Μπαίνω στο συνεχόμενα. 7 στους 24. Μπήκα. Παιδιά, Μπήκα. να σας πω κάτι που θα γελάσετε. Εσείς πεθάνατε σε 3 συνεχόμενα μάτς. Εντάξει, επιστρέψαμε, δεν ακούσατε αυτό που είπε ο Νίκος, ωραία. Γιατί δεν είναι αλήθειες. Άντε μια ώρα, πότε θα ξεκινήσει το μάτι να σκοτώσω λίγα σκατόστιβα. Έρχομαι κι εγώ μέσα. Αν προλάβεις. Φαντάζομαι το double τέτοιο. Μπήκε ο bitch. Α, μπήκε ο Νίκος. Μπήκα. Κάτσε να το γράψουμε. Όχι, να σκοτώσουμε τη VA Plus. Και να το δώσει εμένα τα πράγματα. Πολύ. Λοιπόν, Εγώ θα παιδιά, τρέξω να σωθώ γιατί ξέρω ότι δεν έχω ελπίδα. Αχ, σου ζήτησε team ρε. Εμένα βασικά ζήτησε. Πω ρε φίλε, αυτό το Mobile είναι λίγο... Ο OMG Άρχισα να hacker. χρησιμοποιώ Mobile και είναι λίγο ενοχλητικό δηλαδή. Δημήτρη, περίμενε με. Έλα, Αντρέα, ακολούθησε με, Αντρέα. Ω, Lag. lag. What the fuck. Αντρέα, έλα. Βάζω παντού Flint and Stitch. Lag. Πάμε, Αντρέα, έλα. Ο άλλος βάζει παντού Flint and Stitch. Πάμε, Αντρέα, έλα. Από πίσω είμαι. Oh, you are no longer visible. Αυτό σημαίνει σκοτωμή. Ελπίζω να πεθάνει ο Νίκος. Σκούτσες στο VIP Plus. Έλα ρε παλιονουμπάδες. Πέθανες. Αφού την ώρα με κυνηγάνε εμένα. Όχι, δεν πέθανες. Κάποιοι πεθαίνουν από λαγκαρίσματα. Σε ακολουθεί ένας. Μένα. Όχι εσένα. Εσείς θα με βοηθήσετε καθόλου την ώρα να φεύγετε. Τι με τα συμβάνε. Bitch, σε σκοτώνει ένας noobs. Ναι, αφού εγώ χτυπάω και δεν του χάνω shit. Ο Springtrap. Έρχονται κι άλλοι, άντε γεια, το σκάμε. Ο Νίκος. Άντε γεια, κορόιδα. Εγώ με super lag δεν μπορώ να παίξω. Ωρε lag. Έλα, Αντρέα, πάνω. Πάμε, άστο τον Νίκο να τον Έλα βρει τώρα, μόνος. βοηθήστε με. Πού είσαι, εμείς πάμε προς τα εδώ. Απ' την άλλη πλευρά. Τρέχα. Πολλά, παιδιά. Με κυνηγάει ένας βλαμμένος ακόμα. Εσύ δεν θα με βοηθήσετε γιατί είστε Δύο πούστιδες. καρδιές. Να είστε πούστιδες. Είναι μη τι σπαστικό και σε όλο να φεύγετε. Δεν βοηθάτε τον team Τα σας. έρχομαστε. Πέθανε. Κοίτα τώρα, έλεο. Είναι ένας πούστης μεταξύ να τον σκοτώσω το μαγισμένο. Κάνω τη μάτι. Κάπου το μπούτσο. Sorry για τις βρίσκες, αλλά... ο Νίκος το κουστόστιβο. Αλλά ο Νίκος τε είναι. Σκότωσα το V Plus και ματαβήμουν έτσι. Με χίσια. Το σκοτώνω και είναι το βλαμμένο με το short μόνο. Δημήτρη, πού πας? Τι να κάνουμε. Εξαφανίστηκαν όλοι. Πρώτη τουλάχιστον εγώ δεν πέθανα σε 3 συνεχόμενα μαστίγια που πέσα εγώ. Πάμε, Αντρέα, αυτό το μεγάλο κτίριο. Έλα, θα έχει τσες λογικά. Παλιό μην πάμε. 8 Σέρβιορς, yeah. 1300. Κοίτα, βρήκα ένα μυστικό πέρασμα.
Περίμενε. Το καλό όταν είσαι VA Plus ότι και να πας παίρνεις coins. Ναι. Και όταν νικάς παίρνεις σχεδόν τα διπλάσια. Ναι, όταν είσαι VIP Plus, με άλλα λόγια είσαι ανώτερος. Και όταν. Αλήθεια, περισσότερα coins από τον κανονικό παίρνεις. Ειδικά μας σε Uber. Πού μπαίνω! Όχι, ένας πέθανε. Από lag πεθαίνω. Λοιπόν, εγώ περιμένω στο spawn, μπας και πέθανα. Τουλάχιστον εγώ πέθανα μια φορά. Όχι σε και εμάς. Εμείς είμαστε πρόωροι και πεθαίνουμε και δεν πεθαίνουμε. Πολύ πρόεδρος. Οκ, πάμε να φύγουμε από εδώ, Αντρέα. Είναι πολύ Ναι. χάλια. Πόρο Στιγμή lag. πέθανε σε δύο συνεχόμενα μάτς, γίνεται αυτό τώρα. Πώς μπορούμε να βγούμε? Από εκεί που ήρθαμε. Να, από εδώ, έλα. Όχι. Τι να με βοηθήσει, δεν θα ζούσα τώρα. Πέθανα! Πώς... Τσίκι. Πώς μπορούμε να φύγουμε. Εσύ πώς έφυγες. Δεν έφυγα. Σκότωσε τον Ανδρέα, ρε. Είναι πολύ άδικο. Πού είναι. Help. Δεν είναι καθόλου βαρέτα τα SG, ίσως να πούμε και δύσκολα. Όταν έχεις Βαρετά είναι. Εγώ με τον άλλον δεν πέθανα τουλάχιστον. Όχ, έπεσα σε μια παγίδα. Τουλάχιστον εγώ νίκησα ένα μάτς. Αντρέας, περιμένουμε εδώ μέχρι τον deathmatch, έλα. Τι πάτα shift, ρε, χαμημένο. All just have been refilled. Τίποτα ζήφτε γαμμένο. Τώρα χτυπάμε ξανά τον Αντρέα. Είναι ένας κάτος εκεί πέρα. Στο βίντεο το δείχνει που τον πατάς στο shift. Τώρα εγώ λαγκάρω εδώ, φαντάζομαι το βίντεο τι θα γίνεται. Αν έχει lag, ειλικρινά sorry, αλλά τι να κάνουμε. Ναι ρε, όχι μη το, να το ανεβάσει είναι πολύ αστείο. Φυσικά και θα το ανεβάσω. Όταν κάνουμε βίντεο, τι θα κάνω. Πόσες καρδιές έχεις, Ανδρέα? Τα κατά. Βαλιό. Δεν μισή καρδιά. Δεν με έκανε έμεινα. Έλα να αυτοκτονήσεις. Πώς να ρεύεις. Μην θα πεθάνεις. 12 λεπτά είναι το record, οπότε τώρα θα κάνω ένα σταματημό. Σκοτώσαμε τον Αντρέα. Είχα τσακούρι, φαμένε. Είχα τσακούρι. Δεν πατάς και εσύ καλύτερα λόμπι να τελειώνουμε να κλείσει το βίντεο. 3 survival. Πατάς το μέχρι το deathmatch. Έχει τσεκούρι ο άλλος όλος. Έλα. Τον έχω χτυπήσει τόσες φορές, τώρα θα τρώει φαγητό του σκατόστιβο. Τι κάνει το βλαμμένο. Θα πεθάνω στο deathmatch. Ναι, won the Όχι, ο match. άλλος νίκησε. Πέθανα. Οκ, Τι παιδιά. έγινε, πέθανα. Μην την κλείσει το βίντεο. Πεθάνει 4 φορές. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like, ένα subscribe στον Αντρέα, στον Springtrap, στο Springtrap LOL Gamer. Θα αφήσω link στο description τα κανάλια Κλείστο. τους. Και αυτό το βίντεο. Γεια.